Καλημέρα και από μένα τον Νίκος Express. Άλλη μια εργασία που έχουμε αναλάβει αυτή τη φορά τραπεζόνα σε δύο μπαλκόνια 50 τετραγωνικών. Όπως βλέπετε έχουμε ξεκινήσει με το μπαλκόνι 30 τετραγωνικά. Ξεκινήσαμε με το πρώτο μπαλκόνι να αποξενώνουμε τα πλακάκια, όπως βλέπετε τα τελειώσαμε. Ξεκινάμε με το δεύτερο μπαλκόνι τώρα, όπως βλέπετε και αποκομίδι μπαζόν. Έχουμε παρκάρει το φορτηγό από κάτω και στη συνέχεια θα δείτε και το αποτέλεσμα. Με ένα τηλέφωνο αμέσως στο χώρο σας και ό,τι χρειαστείτε, ή μας στέλνετε στο Viber οτιδήποτε ή μας παίρνετε τηλέφωνο και ερχόμαστε στο χώρο σας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και κάτι άλλο, πήραμε και ένα καρότσι μαζί μας γιατί έχει μεγάλο ασανσέρ, το έχουμε βάλει στο ασανσέρ και απευθεία κάτω στο φορτηγό. Σε λίγο θα δείτε το αποτέλεσμα, αναλαμβάνουμε γκρεμίσματα αποξύλωσης και ό,τι άλλο έχετε απορία μας παίρνετε τηλέφωνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, απολαύστε το βίντεο με όλο το αποτέλεσμα. You know it aches for yours, and you've been filling this hole since you were